Καλημέρα. Και όμως είμαι εδώ. Τι κάνετε? Ζείτε? Κι εγώ. Ζω. Δεν είναι τόσο σίγουρο. Λιώνω. Τι ζέστη. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Μεσημέρι, γύρω στους 36, υποσκιά παρακαλώ, στο δροσερό μπαλκόνι, μέσα στο σπίτι 32 βαθμοί. Κλιματισμό δεν έχω. Έχω βάλει ένα φουρφούρι εδώ να φυσάει, έναν ανεμιστήρα. Ίσως να ακούτε το θόρυβο μέσα στο βίντεο. Δεν έχω καταφέρει να λύσω το θέμα με τον ήχο. Το ακούτε. Δυστυχώς, λυπάμαι. Κάποια στιγμή θα το κάνω. Αν έχετε ιδέες, πείτε καμιά ιδέα. Πάρα πολύ ζέστη. Καύσωνας, παρατεταμένος καύσωνας. Να φανταστείτε, πήγαμε το πρωί για μια βουτιά, εδώ κοντά, νωρίς, 8.30 ώρα στη θάλασσα, 11 η ώρα, τα μαζέψαμε άρον-άρον και φύγαμε. Άρον-άρον, γρήγορα, πολύ γρήγορα. Διότι έβγαζες το ποδαράκι σου έξω από την ομπρέλα και γινότανε ψητό. Οπότε είπαμε καλύτερα στη σκιά να ψηθούμε στο φούρνο, στο σπίτι, παρά έξω στον ήλιο. Και παρόλα αυτά αποφάσισα σήμερα ειδικά, με αυτές τις θερμοκρασίες, να κάνω και ένα βιντεάκι. Γιατί βλέπω ότι περνάει μία εβδομάδα, δεν πέφτει η θερμοκρασία. Περνάει η δεύτερη εβδομάδα, δεν πέφτει η θερμοκρασία. Πού θα πάει αυτό το πράγμα φέτος? Και προκειμένου να περάσει όλο το καλοκαίρι χωρίς να κάνω βίντεο, είπα, ας κάνω ένα κουράγιο, να το κάνω σήμερα. Θα κάνω ένα βίντεο όμως, θα σας πω μια ιστορία για κάτι πολύ ωραίο και δροσερό. Πριν από 3 εβδομάδες ήμουν στην Σύρο. Τι είναι η Σύρος? Είναι ένα νησί, το οποίο βρίσκεται στις Κυκλάδες. Ξέρετε τι είναι οι Κυκλάδες? Νησιά, βέβαια, που η Σύρος είναι νησί και τα υπόλοιπα νησιά είναι Κυκλάδες. Είναι αυτό που σκέφτεται κανείς όταν σκέφτεται ελληνικό καλοκαίρι. Άσπρα σπιτάκια, γαλάζια θάλασσα, γαλάζιους ουρανούς και μπουκαμβίλες πάρα πολλές. Αυτό είναι οι Κυκλάδες. Και η Σύρος είναι το νησί στο οποίο βρίσκεται η πρωτεύουσα των Κυκλάδων. Όλα μαζί τα νησιά και ένα νησί στο κέντρο περίπου, το οποίο εκτός των άλλων, εκτός το ότι είναι η πρωτεύουσα, έχει και λίγο διαφορετικό χαρακτήρα από τις υπόλοιπες Κυκλάδες, όσον αφορά την αρχιτεκτονική. Μιλάμε για την πρωτεύουσα του. Γενικά, είναι αυτό το ίδιο μοτίβο. Άσπρα σπιτάκια, γαλάζια θάλασσα, παραλίες αμμουδιές και τα λοιπά. Και πολλές βουκαμβίλες καταπληκτικές. Υποσχέθηκα όμως να σας πω μια ιστορία και η ιστορία αυτή αφορά στο νησί. Η Σύρος, όπως και οι υπόλοιπες Κυκλάδες, τα περισσότερα βασικά κυκλαδονήσια, από το 1207 και για 330 περίπου χρόνια, ήταν μέρος του Φράγκικου Δουκάτου του Αιγαίου, που είχε έδρα του την Νάξο, το νησί της Νάξο. Κατά τη διάρκεια της Φραγκοκρατίας, στο νησί έφτασαν για να κατοικήσουν πάρα πολλοί έπικοι από την κεντρική Ευρώπη, οι οποίοι φυσικά οι περισσότεροι ήταν καθολικοί στο θρήσκευμα. Έτσι, στη Σύρο υπάρχουν πάρα
πολύ καθολική. Όπως ξέρετε, στην Ελλάδα κυριαρχεί η Ορθόδοξη Εκκλησία. Οι περισσότεροι Έλληνες δηλαδή είναι χριστιανοί Ορθόδοξοι. Οπότε αυτό είναι λιγάκι ιδιαίτερο, είναι μία ιδιαιτερότητα της Σύρου. Έχει μία καταπληκτική εκκλησία καθολική, τον Άγιο Γεώργιο, που είναι πάνω-πάνω στην κορυφή της Άνω Σύρου, της παλιάς πόλης, θα λέγαμε. Ενώ το νησί όμως έχει ιστορία από τα αρχαία χρόνια, η πρωτεύουσά του, η Ερμούπολη, χτίστηκε πολύ πρόσφατα, τον 19ο αιώνα. Με την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης, η Ελλάδα, έχουμε ξαναπεί σε βίντεο, ήταν κομμάτι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Και κάποια στιγμή, το 1821, οι Έλληνες εξεγέρθηκαν για να δημιουργήσουν το δικό τους εθνικό κράτος. Λοιπόν, κατά τη διάρκεια αυτής της επανάστασης, πολλοί πρόσφυγες από νησιά που έκαψαν οι Οθωμανοί, ο στόλος του Σουλτάνου, κυρίως τα Ψαρά, τη Χίο, την Κάσο, διάφορα νησιά, πολλοί πρόσφυγες από αυτά τα νησιά εγκαταστάθηκαν στην Σύρο. Την καινούργια πόλη, την οποία έκτισαν, δίπλα ακριβώς στην παλιά πόλη, στην Άνω Σύρο, που διατηρεί το κυκλαδίτικο χρώμα, την καινούργια πόλη την ονόμασαν Ερμούπολη, πόλη του θεού Ερμή, ο οποίος θεός Ερμής ήταν προστάτης του εμπορίου. Γι' αυτό και σε κάθε ελληνική πόλη, στο κέντρο, στην αγορά, θα συναντήσετε και μία οδό Ερμού. Δεν σας φαίνεται παράξενο, ο Ερμής του Ερμού. Έτσι ήταν παλιά. Τα ουσιαστικά, τα αρσενικά σε Ις ήταν γενική σε Ου. Έτσι λοιπόν, στην Ερμούπολη, στην καινούργια πόλη, υπάρχουν διάφορες περιοχές που θυμίζουν από πού ήρθαν όλοι αυτοί οι πρόσφυγες που έφτιαξαν τη νέα πόλη. Υπάρχουν, ας πούμε, τα Κασιώτικα, υπάρχουν τα Ψαριανά. Οι νέοι κάτοικοι ασχολήθηκαν με το εμπόριο και την ναυτιλία και τη βιομηχανία όμως. Στο νησί υπήρχαν, δημιουργήθηκαν ναυπηγεία, κλωστήρια, υφαντουργία, πυρσοδεψία, μήλι. Πολλά άλλα. Είχε μία ακμάζουσα βιομηχανία κατά τον 19ο αιώνα η Σύρος. Αντίστοιχα, είχε και πολύ έντονη πολιτιστική ζωή. Το 1864 εγκαινιάστηκε στην Ερμούπολη το θέατρο Απόλλων. Η Ερμούπολη ήταν ένα λιμάνι στο οποίο σταματούσαν τα πλοία από και προς την Δυτική Ευρώπη. Το θέατρο αυτό φιλοξένησε λοιπόν καλλιτέχνες γνωστούς από την Ευρώπη, από την Αθήνα και στον τελευταίο όροφο του θεάτρου, το οποίο μπορείτε να επισκεφτείτε, υπάρχει ένα μικρό μουσείο με αντικείμενα από σημαντικούς καλλιτέχνες της εποχής που παρουσιάστηκαν κατά καιρούς στο θέατρο αυτό. Η Ερμούπολη αρχιτεκτονικά δεν θυμίζει, όπως σας είπα και πριν, τα Κυκλαδονήσια. Εμένα μου θύμισε περισσότερο τον Ναύπλιο όσον αφορά τις πλατείες του. Μου θύμισε λιγάκι Κέρκυρα. Φαίνεται δηλαδή η επιρροή που υπάρχει από την Δύση στην αρχιτεκτονική. Υπάρχουν μεγάλα σπίτια, αρχοντικά δίπατα με μάρμαρα, φτιαγμένα από ακριβά υλικά. Το λιμάνι της Ερμούπολης, όπως σας είπα, ήταν πολύ σημαντικό χάρη στη θέση του, στη μέση του Αιγαίου. Εκεί σταματούσαν τα πλοία από και προς τη Δυτική Ευρώπη. Όμως, τη σημασία του αυτή την έχασε όταν στο τέλος του 19ου αιώνα έγινε η διόρυγα της Κορίνθου που επέτρεψε στα πλοία να κόβουν δρόμο, να φτάνουν σύντομα δηλαδή στον Πειραιά.
θα περνούν από την Πελοπόννησο, βόρεια της Πελοποννήσου, από τη θάλασσα που ήταν ήρεμη, δεν αποτελούσε κίνδυνο, και να φτάνουν στον Πειραιά. Στα νότια της Πελοποννήσου η θάλασσα είναι πάντα επικίνδυνη, φυσάει πάρα πολύ, οπότε δεν την προτιμούσαν τα καράβια. Και έτσι η Ερμούπολη σταδιακά έχασε τη σημασία της. Η βιομηχανία μεταφέρθηκε στον Πειραιά, ο οποίος εξελίχθηκε στο πρώτο και σημαντικότερο λιμάνι της Ελλάδας. Στη Σύρο όμως, τα χρόνια αυτά της μεγάλης ακμής της, γεννήθηκαν πολύ σημαντικοί άνθρωποι της τέχνης. Όπως για παράδειγμα ο Γεώργιος Σουρής, που βλέπετε στη φωτογραφία, τον οποίο κοιτάζει πίσω από την αφίσα ο Μάνος Ελευθερίου. Νομίζω ότι είναι από τα λιγότερο τουριστικά νησιά των Κυκλάδων. Μπορεί να κάνω και λάθος. Πείτε μου αν γνωρίζετε, αν έχετε ακούσει κάτι για τη Σύρο ή αν έχετε πάει στη Σύρο ή σε κάποιο άλλο από τα νησιά των Κυκλάδων. Κατά τη γνώμη μου αξίζει να την επισκεφτεί κανείς στη Σύρο. Έχει γραφικά όμορφα χωριά. Είναι πάρα πολύ όμορφη η Άνω Σύρος. Έχει όμορφες παραλίες, έχει ευγενικούς, πολύ ευγενικούς κατοίκους και έχει και αυτό το ιδιαίτερο χρώμα στην πρωτεύουσα που δεν θα το βρείτε σε άλλα κυκλαδονήσια. Απέχει γύρω στις 4 ώρες με το καράβι από τον Πειραιά. Στο τέλος του Σεπτέμβρη, στη Σύρο διοργανώνεται ένα διεθνές φεστιβάλ κινουμένων σχεδίων, το Άνιμα Σύρος. Είναι πολύ ωραίο και πολύ θέλω να το επισκεφτώ. Στο επόμενο βίντεο θα υπάρχει και συνέχεια. Αυτά προς το παρόν. Τελικά ο ανεμιστήρας κάνει δουλειά, παιδιά. Μια χαρά την έβγαλα μέχρι στιγμής. Σας χαιρετώ. Γεια σας.